Συντονιστεί εκεί που μαζεύετε τα νούμερα, ήταν σε τι κατάσταση βρισκόμαστε σήμερα, η φωτογραφία, η χθεσινή μάλλον ποια είναι. Είναι η φωτογραφία, όπως το λέμε, που ελήφθη στις 8 η ώρα το πρωί. Ναι. Έχουμε συνολικό αριθμό στη χώρα 41.973. 42.000. 42.970. Είχαμε μία αύξηση τις τελευταίες μέρες, ε. Ναι, ναι. Είχαμε σχετικά αυξημένες αφήξεις χθες, 2.373 στα νησιά. Σε τι ποσοστό πρόσφυγες και σε τι μετανάστες? Αυτό το στοιχείο δεν το έχω, γιατί δεν είναι στην καταγραφή την οποία κάνει που μου δίνουν από το συντονιστικό. Αλλά η γενική εικόνα πάντα είναι ότι οι πρόσφυγες είναι συντριπτικά περισσότεροι από τους μετανάστες. Και έχουμε και ένα θρηστικό 12.000 στην Ιδωμένη. Έχουμε λοιπόν 42.000 περίπου σε όλη τους πρόσφυγες. Ναι, χοντρικά είναι 10.000 παιδιά, 10.000 Αττικιά, 10.000 γενικά στην περιοχή της Αττικής και 20.000 το υπόλοιπο της χώρας, έτσι, για να δώσουμε μια γενική εικόνα. Άρα λοιπόν από τις 42.000 που αυτή τη στιγμή είναι, οι 12 είναι στην Ιδωμένη. Ναι. Μήπως τυχόν έχετε κάποιο στοιχείο, κύριε Κυρίτσι, χοντρικά έτσι, πόσα παιδιά είναι από αυτούς τους 42.000? Είναι αρκετά. Ένα στοιχείο το οποίο είχα την περασμένη εβδομάδα, δεν ξέρω αν έχει διαφοροποιηθεί, ναι. Θα μου κάνει εντύπωση αν έχει διαφοροποιηθεί σοβαρά, ήταν γύρω στο 30%. Αλλά σας το λέω με την επιφύλαξη του να το επανεπιβεβαιώσω. 15.000 παιδιά. Αυτοί που είναι στα κάμπ της Τουρκίας, από τη Σύρια, δεν γίνεται παιδιά από εδώ. Είναι 12.000 όλοι μαζί στην Ιδωμένη, δεν γίνεται 15.000 παιδιά. Ναι, είναι. Όχι για την Ιδωμένη, για όλους λέω τους 42.000 που είναι εδώ στην Ελλάδα, το 30% μας λέτε ότι είναι παιδιά. Άρα είναι γύρω στα παιδιά. Είχαμε μια εικόνα στις αρχές της εβδομάδας από Ιδωμένη ότι είναι γύρω στο 30%. Δεν μιλάω συνολικά για την Ελλάδα, δεν έχω αυτό το νούμερο. Γιώργο, πες μου κάτι. Με το 12.000 που μας είπε στην Ιδωμένη, σημαίνει ότι έχουν φύγει κανένα χιλιάρι από χθες προχθές? Όχι, είναι θέμα του πώς τα μετράει κανείς. Επειδή τους ενθαρρύνουμε να κατέβουν. Αυτό λέω ότι έχουν φύγει μερικοί, έχουν κατέβει προς τα κάτω. Είναι και γούβα το μέρος, δηλαδή μαζεύει και νερά, γίνεται μια απελπιστική κατάσταση. Αρκετός κόσμος κατεβαίνει σε οργανωμένες δομές, οι οποίες είναι πιο νότια, όπως θέλουμε και εμείς να κάνουμε. Αυτό είναι το βασικό. Αυτό είναι το βασικό. Λοιπόν, ευχαριστούμε, Γιώργο. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Κλέλια Κλουτζού.